Καλησπέρα σας, τι κάνετε, πώς είστε, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο στο κανάλι μου, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα Jumbo Haul. Είμαι σίγουρη ότι θα σας αρέσει πάρα πολύ το σημερινό Jumbo Haul, είναι καλοκαιρινό, ιδίως για τις γυναίκες τώρα θα μιλήσω που έχω ζώνες, έχω κάποια ρουχαλάκια από Jumbo, εκτός από τα άλλα τα κλασικά, τα καλοκαιρινά, τα φουσκωτά. Είμαι σίγουρη ότι θα σας αρέσει. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε, να μην σας καθυστερώ, πρωτού ξεκινήσουμε. Μην ξεχάσετε να πατήσετε ένα like, να πατήσετε και εγγραφούλα για να γίνουμε μεγαλύτερη παρέα και αν θέλετε να μην χάνετε κανένα από τα βιντεάκια μου, πατάτε και το κουδουνάκι. Πρώτα, από αυτή την πανέμορφη τσαντούλα, είναι τσάντα που μπαίνει χιαστή, ψάθινη. Αν δεν κάνω λάθος πρέπει να έχει 7,99. Έχει εδώ κανονικά αυτό το χώρο, έχει χώρο άνετο για να βάλετε τα γυαλιά σας, τα κλειδιά σας, διάφορα άλλα πραγματάκια που εμείς μπορεί να έχουμε και ένα πορτοφολάκι έξτρα για να έχουμε διάφορα, τα φαρμακάκια μας, διάφορα, γιατί εγώ πάντα έχω, μπορεί να έχω ένα ντεπών, κάτι, ένα κουτάκι μαζί μου. Είναι πάρα πολύ ωραία, κάνει ρίγα εδώ, ψάθινη, μ' αρέσει που έχει και αυτά εδώ στο τελείωμα γύρω-γύρω. Και φοριέται από το πρωί μέχρι το βράδυ. Εδώ φυσικά έχει και τις τρυπούλες, αν θέλετε κάνετε και παραπάνω. Αν και σε χιαστή, εγώ που την έβαλα, μου πέφτει σε πάρα πολύ ωραίο σημείο. Λοιπόν, μία είναι αυτή. Μετά είναι αυτή εδώ η ζωνούλα. Μου άρεσε πάρα πολύ, είναι πολύ οικονομικές. Αν δεν κάνω λάθος πρέπει να είναι στα 3 ευρώ αυτή. Περνάει η μία μέσα, όπως βλέπετε εδώ, το κουμποματάκι του και ξανά περνάει από εκεί. Παιδιά είναι πάρα πολύ ωραία, πάει με όλα τα ρούχα τα καλοκαιρινά, με λευκά φορεματάκια, με παντελόνες. Είναι ψάθινη και εύκολη. Επόμενη ζωνούλα είναι αυτή εδώ που έχει την αγκράφα. Και πιάνει εδώ αυτό το σημείο. Πολύ ωραία και αυτή. Και αν δεν κάνω λάθος είναι στα 3,99. Και έχει, επειδή τη φόρεσα, πέφτει σε πάρα πολύ. Δηλαδή το σημείο που πέφτει είναι πολύ καλό. Στη μέση. Πάει και αυτή η ζωνούλα. Επίσης και αυτή τη ζώνη, 3,99. Δηλαδή με λίγα λόγια, γύρω στα 10 ευρώ, 11 να μου βγει και πήρα 3 ζώνες. Φανταστείτε, έτσι. Λοιπόν, έχει αυτό εδώ και δεν μπορώ να σας το δείξω αυτή τη στιγμή. Ψαθάκι κι αυτή, βλέπετε εδώ πως είναι. Δεν έχετε ανάγκη να κάνετε τρυπούλα, γιατί αυτό φυσικά διαπερνάει και περνάει μέσα κανονικά και φοριέται. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Σας έδειξα λοιπόν τις ζωνούλες μου, την τσαντούλα. Θα σας δείξω τώρα και αυτό το πάρα πολύ όμορφο τουνίκ να το πω, ζακετάκι να το πω. Παιδιά είναι στα 9,99. Το βλέπετε. Κοιτάξτε τι όμορφο που είναι. Και είναι και βαμβάκι. Απίστευτο. Μου αρέσει πάρα πολύ. Εκεί και για τη θάλασσα. Είναι πανέμορφο. Τώρα εδώ δεν ξέρω βέβαια κατά πόσο μπορείτε να το δείτε. Αλλά νομίζω το καταλαβαίνετε τουλάχιστον όπως σας το δείχνω και ας μην είναι φορεμένο. Είναι πανέμορφο. Και μ' αρέσει γιατί είναι βαμβάκι, βασικό. Αυτό μπορείς να το βάλεις και βραδάκι, να βγεις έξω. Σε ένα νησί το βράδυ, το απογευματάκι. Κοιτάξτε τι όμορφο που είναι, με τη δαντελίτσα του και εδώ το τελείωμά του. Πανέμορφο. Ένα άλλο που πήρα είναι αυτό εδώ με 10 ευρώ, επίσης, το οποίο αυτό βέβαια θα το έχετε δει πάρα πολλές φορές από Jumbo, γιατί το θυμάμαι και πέρυσι. Είναι πιο απλό, έχει αυτά εδώ στο τελείωμά τους, τα κροσάκια ας πούμε, με τις φουντίτσες. Μου αρέσει γιατί έχει αυτό εδώ
και το κορδονάκι στη μέση. Μπορείς να πας στη θάλασσα με αυτό και όταν φεύγεις πάλι το ρίχνεις από πάνω και έληξε το θέμα. Πανέμορφο. Έτσι, ένα κοντό φουστανάκι για τη θάλασσα. 10 ευρώ και αυτό. 9,99 για την ακρίβεια. Λοιπόν, μετά πήρα αυτό εδώ το μαγιό που είχε 6,99, το οποίο, παιδιά, ήθελα να το συνδυάσω με ένα μαγιό που πήρα από το Shein. Κάποιοι θα το έχετε δει, μπορείτε να τρέξετε 2 βίντεο πιο πριν, το τελευταίο Shein που είχα κάνει, πήρα ένα μαγιό που ήταν σε αυτό το σωμόν το χρώμα, το κοραλί ας πούμε, αλλά δεν είχε από κάτω και πήγα στον τζάμπο και βρήκα αυτό και νομίζω ότι θα μου αρέσει πάρα πολύ. 6,99, το φόρεσα και μ' άρεσε πολύ. Κανονικό είναι, ούτε παρτό πίσω και είχε και άλλα μαγιό πολύ ωραία. Τράβηξα κάποια και στο προηγούμενο βίντεο που ήταν βόλτα στο τζάμπο, κάποια διάφορα μαγιό και σε ριγέ και μαύρα και με ενίσχυση μέσα, ήταν πάρα πολύ ωραία. Πάμε να συνεχίσουμε με αυτό εδώ, το φουσκωτό, είναι donuts. Το άνοιξα να το δείτε, θα μπω κι εγώ όλοι μέσα. Είναι κουλούρα, βασικά δεν είναι σωσίβιο. Είναι σαν σωσίβιο, αλλά δεν βάζει το παιδάκι μέσα μόνο του να κάτσει εδώ, γιατί γίνεται αρκετά μεγάλο. Το βλέπετε. Έχει 7,99. Η Ελενίτσα δεν άντεξε, το άνοιξε. Το κουτάκι του είναι αυτό εδώ. Αλλά εντάξει, εγώ τώρα φανταστείτε πήγα την Παρασκευή. Σήμερα είναι Κυριακή. Παιδάκι είναι, δεν άντεξε και το άνοιξε και καλά έκανε. Φυσικά δεν το μαλώνω γι' αυτά και γιατί όχι, το άνοιξε και είδατε κι εσείς πώς είναι. 7,99 λοιπόν αυτό το φουσκωτούλι. Λοιπόν, μετά πήραμε αυτήν εδώ τη βάση, την οποία τη βάζεις μέσα στην ομπρέλα και το καρφώνεις μέσα και είναι πολύ καλή παιδιά, γιατί έχουμε πάρει κι άλλη. Αυτή τώρα πόσο είχε, 1,99 και είχε μπλε και μαύρη. Έχουμε άλλη μία, αλλά για σιγουριά πήρα κι άλλο, γιατί μας βοήθησε πάρα πολύ. Δεν κουνήθηκε καθόλου από τη θέση της η ομπρέλα. Λοιπόν, πολύ χρήσιμο. Πάει κι αυτό. Μετά πήραμε γυαλάκια, διάλεξε Έλενα αυτά εδώ τα γυαλάκια που είχαν 3,99. Εντάξει, γράφει ότι έχει προστασία, αλλά τώρα πιο πολύ τα πήραμε γιατί τις αρέσανε. Προτιμώ να φοράει άλλα όταν είναι στη θάλασσα το παιδάκι. Τις έχουμε δηλαδή καλά γυαλάκια για τον ήλιο. Και διάλεξε το κοριτσάκι μου και αυτό εδώ, που νομίζω αυτή η θήκη ήταν στα 1,99 αν δεν κάνω λάθος και γράφει Feeling Tropical. Αυτές εδώ μου αρέσουν και για τους μεγάλους, έτσι, οι θήκες. Και είναι πολύ καλή. Πάρα πολύ καλή και προστατεύει μια χαρά τα γυαλιά. Λοιπόν, τώρα εδώ βρήκα, έχει και αυτό εδώ, παιδιά, τα άνοιξε. Αυτό ήταν σε ένα χάρτινο, μαζί με 2 σκουλερικάκια ίδια. 1,49 νομίζω, 1,99, αλλά τώρα δεν έχω να σας το δείξω, τα πήρε, τα φόρεσε το παιδάκι. Λοιπόν, επόμενο που θέλω να σας δείξω. Ναι, είναι αυτές εδώ οι ρακετούλες, τις οποίες το κοριτσάκι μου τις άνοιξε και αυτές και παίξαμε κιόλας, γιατί έχει και ένα κίτρινο μπαλάκι, από τα μπαλάκια που όταν πέφτουν στη θάλασσα, αυτά ξέρετε που δεν βρέχονται. Αυτές νομίζω 2,99. Αλλά τι είπαμε, τις ανοίξαμε, δεν κρατήθηκε, δεν πειράζει, καρδούλα μου, καλά έκανε. Λοιπόν, πάει και αυτό. Μετά, πάλι, αυτά εδώ που πήρε η Ελενίτσα και πάλι δεν κρατήθηκε, το παιδί μου, το αγαπημένο μου, το ζουζουνάκι μου. Πήρα αυτά εδώ με 1,49 που είναι για να παίζει στη θάλασσα και στην άμμο, όλα αυτά ήταν μέσα σε διχτάκι. Και φτιάχνεις, είναι και καλά, φτιάχνεις cupcake. Για τις μανούλες τώρα εδώ, με τα παιδάκια τους. Ξέρετε που έχει σε διάφορα χρωματάκια. Λοιπόν, 1,49 αυτά. Και, είχε και αυτό μαζί. Συγγνώμη, ναι, γιατί παίρνεις την άμμο και βάζεις πάνω. Και αυτά εδώ επίσης, 1,49 και αυτά εδώ, που είναι για να φτιάχνεις χωνάκι παγωτό από άμμο. 1,49 και αυτά. Επίσης έχουμε πάρει και ένα κουβαδάκι που βρίσκεται από την άλλη πλευρά, το πήραμε, το χρησιμοποιήσαμε, το βάλαμε στην πανιέρα μας. Δεν θα σας το δείξω αυτό τώρα, δεν πειράζει. Θα σας δείξω όμως αυτήν εδώ την πανέμορφη τσαντούλα που είναι επίσης της Έλενας, στα 3 ευρώ, που έχει πάνω τη μήνυ,
με αυτό το πανέμορφο φοίνικα και τα πανέμορφα χρωματάκια. Εδώ βλέπω έχει και ένα πελαργό, συγγνώμη, βλέπω εδώ από πάνω, έχει διάφορα πολύ ωραία και υποτίθεται να γράφει Summer Days για να βάζει μέσα τα βατραχοπέδιλά της, τα πραγματάκια της και ό,τι άλλο χρειάζεται το παιδί, γιατί στη δική μου τσάντα δεν χωράνε όλα. Θα συνεχίσω με το μαγιουδάκι που πήρε η Έλενα. Είναι αυτό εδώ που γράφει Summer και έχει διάφορα χρωματάκια, κίτρινο, λάιμ, γαλάζιο, τυρκουάζ, μόβ, ροζ, φούξια. Μου λέει μαμά θέλω κάτι πιο απλό και από κάτω είναι αυτό εδώ με τα φιωγκάκια στο πλάι. Αυτό είχε 7,99 πάνω κάτω. Και είχε πάρα πολλά, αρκετά και όμορφα, πολύ ωραία. Μ' αρέσανε κι άλλα που είχαν με διάφορα έτσι φρουφρού εδώ μπροστά, διάφορα χρωματάκια, πιο γκέρλι ας πούμε. Αλλά μου λέει, μαμά αυτή τη φορά εγώ μου λέει θέλω κάτι πιο απλό. Οκ, αφού της άρεσε αυτό και όντως ήταν πολύ ωραίο, το δοκιμάσαμε, ήταν πανέμορφο. Λοιπόν, άλλο που πήραμε, της πήραμε πάλι βατραχοπέδιλα, 7,99 γιατί τα περσινά της δεν μπαίνανε, η αλήθεια είναι, μεγάλο στο ποδαράκι της. Πήραμε και τα βατραχοπέδιλα, συγγνώμη, να σας τα δείξω μάλλον, να τα ανοίξω, αυτό είναι ανοιγμένα, ορίστε. Και πέρυσι με αυτά είχε μάθει μπάνιο η Έλενα, με τα βατραχοπέδιλα, είχαμε πάρει πάλι από το Τζάμπο. Λοιπόν, επόμενο, να σας δείξω, πήραμε αυτό εδώ, για να βάζει μέσα το νεράκι της, Unicorn, 2,99. Μετά, αυτό εδώ, που είναι νερομπίστολο, νομίζω 1,49. Μετά, γιατί σιγά σιγά όπως καταλάβατε φύγαμε από τα καλοκαιρινά, τώρα φεύγουμε και πήρα και κάποια πραγματάκια για το σπίτι. Αυτά εδώ, που χρησιμεύουν φυσικά και όπως κάθεστε στην ξαπλώστρα να το βάλεις πίσω στην πετσέτα, αλλά εγώ και όταν απλώνω πάπλωμα έξω, το βγάζω το πάπλωμα έξω στη βεράντα επίσης πάλι το γατζώνω με αυτά. Ξέρετε πολύ καλά ότι τα χρησιμοποιούμε παντού και πάντα, είναι χρήσιμα, αυτά οι μεγάλες τσιμπίδες. Λοιπόν, τι άλλο, σφουγγαράκια. Διάφορα σφουγγαράκια παίρνω κάθε φορά από το Τζάμπο, αυτά εδώ τα πολύχρωμα. Κορίτσια, πόσο τα πήρα αυτά, 0,99 λεπτά. Μου αρέσουνε, έχουν διάφορα χρωματάκια, με βολεύουν πάρα πολύ. Μετά επόμενο, πήρα αυτή την κορδελίτσα 99 λεπτά. Το καλοκαίρι μ' αρέσει και στη θάλασσα να τα πιάνω λίγο και τις φράτζες μου εδώ με αυτό εδώ και γενικότερα το χρησιμοποιείς παντού και άμα θες και όταν κάνεις ντεμακιγιάζ. 99 λεπτά έχει. Μετά πήρα αυτό εδώ, τα cotton pads, 1,49 λεπτά της Fiore Vita και έχει μέσα 200. Πήρα αυτό εδώ επίσης το κοκαλάκι της Έλενας, το σουσουδάκι που αναβοσβήνει. Πρέπει αυτό εδώ, σουσουδάκι που αναβοσβήνει, κάπου το βρήκε, δεν ξέρω τώρα όμως, το πρέπει να το δει λίγο Γιάννης. Κάπου εδώ, κάπου που το πατάς και αναβοσβήνει, λέει. Με φως, ναι, και λεντάκι, LED. Δεν το έχουμε ανοίξει ακόμα να το χρησιμοποιήσουμε. Πήρα αυτό εδώ, το σκοινί για άπλωμα, 79 λεπτά. Είναι καλό, κορίτσια. Το έχω ξαναπάρει και παρόλο που χτυπάει, όπως καταλαβαίνετε, και έντονος ήλιος και μεσημέρι, πολύ δυνατός ήλιος, άργησε να μου χαλάσει και να πέσει από το, όπως το είχαμε έτσι φτιαγμένο, στο συγκεκριμένο σημείο. Γιατί βάζω και εγώ βαριά πράγματα, δηλαδή και μπουφάν έχω απλώσει, άργησε πάρα πολύ να μου χαλάσει. Μου βγήκε καλό, τέλος πάντων. Λοιπόν, μετά, τι άλλο έχω εδώ. Εδώ είναι, ξέρετε τι ήταν εδώ, έτσι. Αυτά εδώ που σας είπα ότι τα άνοιξε η Ελενίτσα, από εδώ. Αυτά βγήκανε. Λοιπόν, μετά πήρα αυτό εδώ, 99 λεπτά που είναι για σκιές. Το έχω ξαναπάρει και με είχε βολέψει. Λοιπόν, τι άλλο έχω, νομίζω τα έδειξα όλα. Ναι, και αυτό εδώ, το όμορφο κοκαλάκι.
1,49 νομίζω, αν δεν κάνω λάθος. Και πήρα καλαμάκια που παίρνω κάθε φορά, που άμα θέλεις είναι επαναχρησιμοποιούμενα. Δηλαδή, αν θες τα ξαναχρησιμοποιείς, επαναχρησιμοποιούμενα. Και πήρα και σακουλίτσες απορριμμάτων με άρωμα, 99 λεπτά. Λοιπόν, αυτά πήρα. Ελπίζω να σας άρεσε το βιντεάκι μου. Μην ξεχάσετε να πατήσετε like και εγγραφούλα και το καμπανάκι κάτω δεξιά αν θέλετε να μην χάνετε κανένα νέο βιντεάκι μου. Θα τα πούμε σύντομα. Μέχρι τότε σας στέλνω πολλά φιλάκια και να περνάτε όσο πιο καλά μπορείτε. Γεια σας!